τη χαρά σας. Πάμε Ερμιονίδα. Πάμε στην Ερμιονίδα γιατί η Διαβολίδα σήμερα έχετε τη μερική της για κάποιο λόγο. Μαγικό, έτσι γίνεται μαγικά πράγματα. Ο κόσμος και δουλειάς, να μιλήσουμε για τα έθιμα, για τις γιορτές του λαδιού και της ελιάς, για το Πάσχα. Πού να ξεκινήσω? Άντε γυναίκα θα ξεκινήσω. Καλώς ήρθατε. Τι κάνετε, είστε καλά? Γεια σας. Ελάτε. Είναι δημοτική σύμβουλος στο Κρανίδι, κυρία Νίτσου, και συνοδεύεται από εκλεκτή παρέα. Πάμε να δούμε λοιπόν να γνωρίσουμε τον Γιάννη Κοντοβράκη. Σωστά το είπα το όνομα, σωστά. Καλώς ήρθατε. Που είστε και πρόεδρος Δημοτικής Κοινότητας Κρανιδίου. Δίπλα ακριβώς. Και πρόεδρος του Ενεργειακού Συνεταιρισμού. Όλα αυτά τα ωραία. Ωραία. Φανταστικά. Ο Νίκος Ολαδάς. Επιχειρηματίας στην τυποποίηση ελαιολάδου. Καλώς ήρθατε. Και παραγωγό, ας πούμε, το πιο σημαντικό νομίζω τελικά. Από την παραγωγή θα πήγα στην τυποποίηση, ένα από εδώ δεν γίνεται. Νάτος και ο Παναγιώτης ο Μέξης, που είναι δημοτικός σύμβουλος Ερμιώνης και πρόεδρος του Αλληλευτικού Συλλόγου Ερμιώνης. Κάτι ακόμα, ξέχασα? Όχι. Εντάξει, όλα καλά. Από τίτλους είμαστε μια χαρά. Από ελαιόλαδο είμαστε μια χαρά. Σε δράση όμως. Κύριε Μητσού, πείτε μας γιατί έχουμε Πάσχα στο Κρανίδι, στα δίδυμα, στην Ερμιώνη. Μένουμε Ελλάδα και φέτος στο Πάσχα και μένουμε ειδικότερα στην Ερμιονίδα φέτος στο Πάσχα. Η υπέροχη περιοχή σας είναι φανταστική. Πανέμορφη, πρικισμένη με φυσικό κάλος και πολύ ωραίες ομορφιές. Έχουμε αρκετές εκδηλώσεις όπως κάθε χρόνο. Ο Δήμος, την Κυριακή του Πάσχα, είναι το κάψιμο του Ιούδα. Είναι ένα έθιμο το οποίο διοργανώνεται στην Ερμιώνη και στο Πορτοχέλι. Στο ΜΕΝ Πορτοχέλι, τουριστικό θέρετρο, ευρέως γνωστό, κοσμοπολίτικος αέρας και τουριστικές μονάδες υψηλών προδιαγραφών. Με μεγάλες επενδύσεις που έχουν γίνει. Με πολύ μεγάλες επενδύσεις τουριστικού χαρακτήρα. Εκεί λοιπόν θέλω να ευχαριστήσω και το δημόσια, τη δημοτική κοινότητα του Πορτοχελίου, τον πολιτιστικό σύλλογο Φάρο και ένα πλήθος εθελοντών που είναι μεγάλη συμβολή τους. Έχουν ετοιμάσει πολύ αξιόλογα πράγματα. Με αποκορύφωση το κάψιμο του Ιούδα φαντασμαγορικά στο λιμάνι του Πορτοχελίου στη θάλασσα. Αντίστοιχα έχουμε και το κάψιμο του Ιούδα στην Ερμιώνη την Κυριακή του Πάσχα. Εμείς ήδη βλέπουμε πλάνα απέναντι όπως βλέπετε εδώ. Τώρα που είμαστε εδώ. Εδώ είναι Ερμιώνη. Είμαστε Ερμιώνη, Θέλω να πω ότι είναι ένα έθιμο το κάψιμο του Ιούδα μοναδικό στην Ερμιώνη ως προς την τεχνοτροπία και τον τρόπο που υλοποιείται. Το κάνετε στη θάλασσα. Θα μας τα πει καλύτερα ο Παναγιώτης. Καταρχάς θέλω να σας ευχαριστήσουμε για την παρουσία που είμαστε εδώ σήμερα. Να είσαι καλά. Εμείς θέλω να πούμε ότι έρχεται από τα βάθη το κάψιμο του Ιούδα με διαφορετικό τρόπο. Βέβαια εξελίχθηκε με τις γενιές μετέπειτα το κάψιμο να γίνεται στη θάλασσα. Από ένα συμβάν τελικά κατορθώσαμε να γίνεται μια επιτυχημένη εκδήλωση. Η συμμετοχή του Αλληλευτικού Συλλόγου όσον αφορά στο στήσιμο της διοργάνωσης ήταν διότι πρώτα το κάψιμο ή μάλλον η έναρξη του καψίματος γινόταν με ένα τεχνικό τρόπο, ο οποίος δεν πέτυχε και στη συγκεκριμένη στιγμή έπρεπε κάποιος ψαράς να τρέξει να κάνει τη δουλειά. Έτσι λοιπόν ανέλαβε αποκλειστικά ο Αλληλευτικός Σύλλογος τα μετέπειτα χρόνια το στήσιμο της διοργάνωσης του Ιούδα και το κάψιμο και παρουσιάζουμε αυτό το φαντασμαγορικό θέαμα. Μιλώντας για Αλληλευτικό Σύλλογο, τι δύναμη έχουμε κάτω και τι ψάρια πιάνουμε στην περιοχή για τους επίδοξους ψαράδες που μπορούν να έρθουν για να σαν περιοχή ο Κωνσταντινικός έχει την καλύτερη ποικιλία ψαριών. Βέβαια υπάρχουν προβλήματα πολλά στον κλάδο και θα πρέπει να τα αναπτύξουμε σε κάποια άλλη φάση με άλλους τομείς και να βρούμε λύσεις. Βέβαια το καλύτερο ψάρι είναι διότι υπάρχει η γευστικότητα που διαφέρει από άλλες περιοχές λόγω των ειδών τροφής που υπάρχει στο. Υπάρχει κάποια εξειδίκευση σε εσάς στην περιοχή εκεί, κάτι συγκεκριμένο? Κοίταξε, πιο πολύ σε εμάς είναι τα ψάρια μπαγκούνια, κοτσομούρα, γόπα, μπακαλιά. Σταμάτα. Είναι και ώρα. Το βασικό σας πρόβλημα ποιο είναι η υπεραλίευση? Είναι μια σειρά προβλημάτων, τα οποία είναι από ένα καινούριο νόμο που καταργεί τους αλληλευτικούς συλλόγους και κάνει ένα νέο μίνι καλλικράτη να πω, το οποίο δεν υφίσταται αυτό το πράγμα, διότι οι συλλόγοι δεν έχουν ούτε χρηματοδότηση, αλλά ούτε και επιβαρύνουν τον προπολογισμό του κράτους. Αυτό πρέπει να καταργηθεί. Δηλαδή, εύχομαι και πιστεύω να βρεθεί μια λύση. Θα ασχοληθούμε με το ζήτημα αυτό. Κυριακή, πριν πάμε να συζητήσουμε για το ελαιόλαδο, για το υπέροχο που έχουμε, η γιορτή της Τουλίπας τώρα πλησιάζει. Πότε είσαι? Η γιορτή της Τουλίπας γίνεται τη Δευτέρα του Πάσχα, τη δεύτερη μέρα του Πάσχα, στα Δίδυμα, μικρό χωριό ορεινό, γραφικό και παραδοσιακό. Από το 1960. Έχουμε τουλίπες στην περιοχή. Στην περιοχή των Διδύμων, στον κάμπο των Διδύμων, ευδοκιμεί, είναι μια από τις ελάχιστες περιοχές που ευδοκιμεί ένα συγκεκριμένο είδος αυτοθυούς τουλίπας. Έχουμε 4 είδη στην Ελλάδα. Ξέρουμε αυτά που έχουν στοιχείο. Άρα είστε κι εσείς οι υπέροιποι
το μέρος που φιλοξενεί. Έχετε λιβάδι, δηλαδή με υποδέχονται την Άνοιξη έτσι κάτι και από το 1960 με λαϊκό πανηγύρι, δημοτική μουσική, με ζέδες. Όμορφα. Εξαιρετικά. Όμορφα. Και η γιορτή του Λαδιού και της Ελιάς πότε είναι? Όχι. Παίρνω σειρά. Πήρε τη σειρά και βέβαια. Λίγο έτσι ξεκινάμε με σειρά. Πολλή ώρα για τα ψάρια. Ελαιόλαδο δεν μπορεί να... Ήρθε η ώρα, να πείτε Γιάννη, έφτασε η ώρα. Η γιορτή του Λαδιού της Ελιάς, ή Ελιάς και Λαδιού, γίνεται 4η χρονιά. Τι είναι να γίνει και θα γίνει θεσμός στο Κρανίδι. Θα γίνει 17 και 18 του μηνός. 17 του μηνός θα γίνουν διάφορες ομιλίες για την διατροφική σημασία που έχει. Την επόμενη μέρα θα γίνει κάποια εκδήλωση στο ρόλο του Κρανιδίου γύρω από τα λάδια. Το ελαιόλαδο του Κρανιδίου είναι pop στην περιοχή, γίνει pop. Έγινε το 1900. Εδώ έχουμε το πιστοποιητικό από τον Φέλιξ Φίσλερ, επίτροπο για τη γεωργία και την ανάπτυξη της υπαίθρου. Βεβαιώνει ότι η ονομασία Κρανίδι Αργολίδας καταχωρήθηκε ως προστατευόμενη ονομασία προελεύσεως. Κυρίως για ελαιόλαδο, έτσι. Έχουμε βρώσιμα είδη ελιάς στην περιοχή. Και βρώσιμο. Έχουμε την ντόπια ελιά. Η ντόπια ελιά είναι και για ελαιόλαδο και βρώσιμο. Και μας έχετε φέρει και τα προϊόντα. Εμείς κυρίως καλλιεργούμε την ποικιλία Μανάκη, η οποία δίνει ένα λάδι το οποίο είναι πάρα πολύ εύγευστο, το οποίο διακρίνεται για την πυκνικότητά του, συγκριτικά με κάποιο άλλο λάδι. Μπορούμε να βάλουμε 100 γραμμάρια το δικό μας, να βάλουμε 80 και θα έχουμε το ίδιο αποτέλεσμα. Είναι ένα από τα καλύτερα λάδια της Ελλάδος, το λάδι αυτό. Παράγεται από ελιές οι οποίες είναι αιωνόβιες, στα εργοστάσια το 80% είναι ελιές αιωνόβιες. Και συνήθως λέμε υπάρχει μια ελιά, 2.000 χρόνια. Εκεί όλες οι ελιές είναι από 800 χρόνια και πλέον. Και το αποτέλεσμα είναι τα προϊόντα που βλέπουμε τώρα που κάνουμε τα πλάνα. Κύριε Λαδά, τι βγάζουμε, πόσες ποσότητες, τι ποσότητες βγάζει η περιοχή? Οι ποσότητες της περιοχής μας εξαρτώνται βασικά από τις καιρικές συνθήκες που είναι η μοναδική η βροχή. Είναι μια ξηρή περιοχή, έτσι, ανέκαθεν, και γι' αυτό και η φύση διάλεξε αυτού του είδους το ελαιόδεντρο να φύγεται σε αυτή την περιοχή και θα έλεγα σε πολύ μικρή κλίμακα σε ολόκληρο τον ελλαδικό χώρο. Φέτος δηλαδή είχαμε πολλές βροχές, αυτό επηρέασε θετικά. Ήταν πάρα πολύ καλό. Θετικά. Ωραία. Πόση ελαιοπαραγωγή υπάρχει στην περιοχή και για τι εκτάσεις μιλάμε? Μιλάμε για κάποιες χιλιάδες στρέμματα με ελαιόδεντρα, τα οποία καλλιεργούνται οπωσδήποτε πολύ π.Χ. Είναι αυτοφυή και μετέπειτα εμβολιασμένα, αλλά φύου σε περιοχές που είναι ξηρές, με ελαφρά πετρώδη εδάφη και βοηθούνται πάρα πολύ και φύονται και σε αυτό τον τομέα. Έγκυται και η ποιότητα από το μικροκλίμα. Και πόση παραγωγή είναι εκεί στην περιοχή? Στην περιοχή μας υπάρχουν παραγωγή κάποιες εκατοντάδες, θα έλεγα, που ασχολούνται κατά 100% με την ελαιοπαραγωγή. Και μάλιστα και νέη παραγωγή βλέπετε σε νέη παραγωγή ενδιαφέρον ή όχι? Νέη παραγωγή στον γεωργικό τομέα, εδώ θα πω σε ολόκληρη την Ελλάδα, είναι πάρα πολύ μικρό το ποσοστό. Για διαφόρους λόγους. Δεν θα αναζητήσουμε την αιτία. Αυτό που έχει σημασία όμως είναι ότι τώρα τα τελευταία χρόνια η ελαιοπαραγωγή έχει μπει και σε ένα νέο δέντρο που δεν ήταν της περιοχής μας και που λέγεται κορονέικο. Αυτό όμως είναι ως επιτοπλίστων ποτιστικό και έχει και τακτικότερες παραγωγές. Μεγαλύτερη παραγωγή από το μανάκι. Είναι ποτιστικό. Γιατί είναι οπωσδήποτε ποτιστικό. Είναι ποτιστικό γι' αυτό. Οπότε θα το σηκώσει περιοχή. Το σηκώνει είναι το 1985 σε πλήρη παραγωγή όπου φυτεύτηκε και μάλιστα αντικατέστησε αγροκτήματα που προϋπήρχαν με εσπεριδοειδή και άλλα είδη τα οποία λόγω της υφαλμύρωσης του νερού δεν υπάρχει σκοπός να υποκαταστήσει το μανάκι. Απλά συμπληρωματικά. Είναι δύο διαφορετικές ποικιλίες εξίσου καλές. Εσείς έχετε ασχοληθεί και με την τυποποίηση. Βεβαίως. Έτσι. Τι σας όθησε προς τα εκεί και πώς βλέπετε την εξέλιξη? Με λίγα λόγια, το αύριο της ελληνικής παραγωγής ελαιολάδου είναι η τυποποίηση και η προώθησή του διεθνώς και το να κατανοήσουν οι καταναλωτές σε ολόκληρο τον κόσμο την σπουδαιότητα και τις ευεργετικές ιδιότητες του ελαιολάδου, πράγμα για το οποίο βοήθησαν τα τελευταία 20 χρόνια πάρα πολύ και οι γιατροί όλου του κόσμου. Σωστό είναι αυτό. Βλέπουμε προσεγμένα τα μπουκάλια σας, έτσι, είναι προσεγμένη η παρουσίαση και βλέπετε υπάρχει αύξηση της ζήτησης ή όχι?
Υπάρχει αύξηση της ζήτησης, αλλά με μεγάλες θυσίες των εμπόρων και των εξαγωγέων. Ελπίζουμε και ευελπιστούμε με την ιδιωτική πρωτοβουλία που αναπτύσσεται και διαδίδει το λάδι σε ολόκληρο τον κόσμο, να φύγουμε από το 5% περίπου που έχουμε. Το βασικό είναι να μην στέλνουμε το λάδι μας στην Ιταλία χύμα και να επιστρέφει πίσω συσκευασμένο και να αγοράζουμε εμείς πληρώνοντας διπλά και τριπλά χρήματα είτε στην Ισπανία. Θα πω ένα δυστυχώς και θα σας πω ότι η Ελλάδα σε όλες τις διεθνείς αγορές έχει ποσοστό κατανάλωσης ελαιολάδου 5% περίπου. Κάτι που είναι πάρα πολύ μικρό. Ναι. Όμως, ένα μεγάλο ποσοστό ελαιολάδου, εδώ και πάρα πολλά χρόνια, φεύγει με βιτία χύμα στην Ιταλία, εκεί τυποποιείται. Έτσι στέφει πίσω. Στα πλαίσια τώρα που μιλάμε για τη γιορτή Ελιάς, σε αυτά που αναφέρθηκε ο κύριος Κοντοβράκης και ο κύριος Λαδάς, θέλω να ευχαριστήσουμε προσωπικά και όλοι μαζί τον Δήμαρχο Ερμιονίδας, τον κύριο Δημήτρη Σφύρη, για τη μεγάλη του συμβολή στη διοργάνωση της γιορτής φέτος, ελαιολάδου και ελιάς, και να τονίσουμε ότι σκοπός μας είναι η εξωστρέφεια του Δήμου. Θέλουμε την ενημέρωση και πληροφόρηση των εμπλεκομένων άμεσα και έμεσα στον τομέα της ελαιοκομείας και την προβολή του εξαιρετικής ποιότητας ελαιολάδου που παράγει η περιοχή μας. 17 και 18 Απριλίου, κυρίες και κύριοι, το ραντεβού μας. Το Σαββατοκύριακο του Θωμά είναι αυτό, να ξέρετε, όχι άσχημα. Είναι μεγάλη προσπάθεια τώρα, ο κύριος Συρής, για να γίνει υπόψη ολόκληρη την Ερμιονίδα. Σκοπός μας είναι αυτός. Και τώρα είναι μόνο στην περιοχή Κρανιδίου. Θα σας παρακολουθούμε και θα σας βοηθούμε όπου μπορούμε. Σημειωτέρω να πω ότι στο Κρανίδι υπήρχαν πάρα πολλά ελαιοτριβία. Πολύ παλιά, τα οποία ήταν υποκίνητα, κάθε γειτονιά είχε ελαιοτριβείο. Μετά γίνανε τα μηχανοκίνητα ελαιοτριβία. Και όταν ήταν η παραγωγή του ελαιολάδου, μπαίνοντας στο Κρανίδι, ήδη μοσχοβόραγε ο κόσμος από το λάδι. Τώρα βέβαια έχουμε σύμφωνα. Για πες Παναγιώτη, θέλουμε να σας προσκαλέσουμε τώρα και στην Ερμιόνη να έρθετε το Πάσχα, να μπείτε μέσα στα καΐκια μας, να δείτε το πάθος και το ζήλο που έχουν όλοι οι κάτοικοι της περιοχής όσον αφορά τη διοργάνωση του καψίματος του Ιούδα, από τα μικρά παιδιά μέχρι τους μεγαλύτερους που θέλουν να παρουσιάσουν αυτό το θέμα. Θέλουμε πάρα πολύ. Να σας ευχαριστήσουμε όλους πάρα πολύ για την παρουσία σας. Και εμείς ευχαριστούμε. Καλώς ήρθατε. Καλά, καλή ανάσταση. Κάτι ακόμα. Το λάδι μας έχει τιμηθεί με χρυσό βραβείο το Μανάκι το 2008 και με ασημένιο βραβείο το άλλο μας λάδι, το Κορονέλ. Μ' αρέσει πάρα πολύ που ήρθατε σήμερα με τα πιστοποιητικά, με τα βραβεία. Η ομάδα είναι αυτή, η δυνατή ομάδα. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και εμείς φεύγουμε κατευθείαν να κάνουμε έτσι μια εναέρια άσκηση, γιατί πολύ ψάρι, πολύ λάδι. Πρέπει να κάψουμε κάποια θερμίδα, στον Τρικεριά του ποταμό θα γίνουν όλα αυτά. Στην Ευρυτανία φύγαμε, ευθύς αμέσως δεν λέμε τίποτα άλλο, τα λέει όλα. Ο Βασίλης είναι, πετάμε.